Γεια σας μάγκες, μόλις εδώ. Και σήμερα θα παίξουμε ένα adventure map. Λέγεται The Dream Eater. Πάμε να το παίξουμε. Thank you for downloading this map. Ναι, ωραία, πάμε. Page 0. This journal will keep the track of what your current objective is. Do not read the pages you haven't unlocked yet. It will ruin the experience. Α, όχι. Α. Παιδιά, είμαι τόσο καλά στο parkour. Είμαι ταλεντάκι στο parkour. Α. Use the default texture or HD version. Change music volumes. Πόσο μου τις πάει αυτό, ρε. Πόσο μου τις πάει κυριολεκτικά, Τζάμπους, δε και βλαϊκίες. Α, δεν το είχα κάνει. Τέλεια. Περίμενε, θα το βρω. Α, πρέπει να το πατήσω κιόλας, γι' αυτό. Ναι. Τώρα τε. Λέει αυτό. Θα το πατήσουμε. Έλα, ωραία. Ωραία, πάμε. The Mighty Banana, ναι. General page, ναι. Μισό. Εδώ είμαστε. Use the default. Do not read general pages you haven't unlocked yet. Do not try to leave the map. Climbing the mountains or going too deep into the forest is pointless. Set render distance between 8 and 16. Visibility on. Ναι, τώρα πάω να τα κάνω. Όχι. Καλά είμαστε the distance. Τι μας είπε άλλο να κάνουμε? Visibility. Το visibility νομίζω το brightness. Α, για να το δω κιόλας. Ναι. Πάμε 50. Minimap. Video settings. Ναι. Visibility δεν είπε πάνω το πάμε 50. 50 με 60. Οκ. Πάμε να παίξουμε. Ratsa presents Dream Eater. Φοβηθείτε όλοι τώρα. Where am I? What is this place? Καλό. Έχει και μουσική, μάγκες. Σόφα. Α, έτσι. Ναι. Παιδιά, παίζανε πολύ επικό το map. Μόνο έτσι πως άρχισε. Έλα, ναι. Έλα τώρα. Δεν μπορώ. Μισό λίγο, κατεβάσουμε λίγο τη μουσική. Music sounds, master volume. Εκεί. Να είμαι σωστά για να ακούγομαι κιόλας. Λοιπόν, το map φαίνεται πολύ ωραίο, μπορώ να πω. Δεν έχει πέσει πολλή δουλειά. Αυτά δεν με βαράνε. Ωραία. Θα έλεγε μέσα σε κάποιον εφιάλτη. Human. You cannot escape the grasp of darkness. What are you? Your worst nightmare. Να το, αυτό ήταν το πιο ράσπος ο φλόρος παίζει να είμαι. No! Another nightmare. The same one every night. I should go to see the alchemist. Maybe he can help me. Α, ωραία. These nightmares only getting worse. I'm feeling tired because I'm barely getting any sleep. I should visit the alchemist who lives in the west of the forest. Maybe he can help me. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Τι ωραία, τι γαλήνια μουσική.
Θέλουμε αυτά, δεν ξέρω για ποιο λόγο θα τα χρειαστούμε, αλλά ας τα πάρουμε. Μια μπριζόλα, why not. Είναι φάση Zelda λίγο μουσική, είναι ωραίο. In the West. Πάμε, West. Ναι, νομίζω δεξιά, νομίζω. In the west of the city. Ντουν, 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 ντουν. Άντε βρε τυχερούλιδες. Ακούτε και Μάιτα τραγουδάει. In the west, ναι. Τελικά ήταν αριστερά. Ωραία, τώρα που πρέπει να πάμε, εγώ ακολουθώ αυτό το gravel που είναι κάτι σαν δρόμος. Άρα δεν έχει μουσική. Πες μου αυτό είναι Local Alchemist. Σε ευχαριστώ. Ναι, το θέμα είναι πως μπαίνω. Κουδούνι, κάτι, χτυπάω, μπα. Μπα. Αλλά δεν με αφήνει καν να πάω. Μπα. Τι γίνεται ρε παιδιά, όπα. Local Alchemist, ας πάω λίγο προς τα δω τι παίζει. Α, νάτος. Ρε πονηρέ. Πού σου να ρε μπαγαπόντι. Φάνε. Ρε. Ο Gandalf δεν είναι αυτός. I need your help, sorry, but I'm busy right now. Please, this is important. You will have to wait, I'm gathering ingredients. These enormous flowers only bloom once every 100 years. This is my only chance to pick them. What if I helped you? Oh, that would be very kind. I will be waiting for you at my house. See me after you collected all the flowers. Πέθανε! Έκανε TP. Ναι. Τι flowers είναι αυτά ακριβώς? Α, large flowers, εντάξει. Θα πάω να βρω αυτά τα 3 large flowers. Νομίζω πως είναι αυτά. Όχι. Όχι, είναι αυτό. Εδώ είναι κάπου, γιατί δεν είναι μουσική. Άρα άρα καλά πήγαινα. Α! Τόσο μικρά. Release space bar before you learn. Α, βορράνε βλακίες. Άντε, γεια. Ωραία. Άντε, γεια. Θα δούμε τελικά ποιος είναι ο μάγκας. Έχει κάτω, έχει τέτοιο. Πάμε. Ναι, το φέλα φουλ. Ω, τι είναι αυτό δε. Α, σικτή. Ναι, ναι. Τα που είναι από εδώ είναι. Παιδιά, παίζα ένα ωραίο map. Απλά εγώ είμαι λίγο ανάπηδος και δεν μπορώ. Αυτό έχει protection 1. Ωραίο. Ωραία μάγκια.
Αυτό μπορώ να ανεβώ ουσιαστικά ή όχι. Τζάμπα, δεν είναι κάτι. Εδώ δεν έχει τίποτα. Άρα πού πάμε? Όπα. Bucket. Αχα. Πάρα μόνο με φάνε. Εντάξει. Θα πάμε πάνω να μαζέψουμε άλλα δύο νομίζω, ναι. Αλλά πρώτα πρέπει να τα βρούμε, το ένα είναι εκεί και το άλλο είναι εκεί. Πώς θα πάμε, δεν ξέρω. Πω, θα πιάσει λίγη ώρα. Θα τα μαζέψω. Θα κάνω ακόμα αυτό, θα ξανακάνω αυτό το attempt. Τα λέμε σε λίγο, θα τα έχω μαζέψει. Λοιπόν, έχουμε πάρει ακόμη ένα. Ήταν λίγο off camera γιατί έκανα 20 άλλο να το πάρω. Μετά μας έπεσαν κάτι τύπου εκεί. Μας την έπεσαν. Αλλά ωραία, δεν το πιστεύω. Είμαι τόσο κακός. Και μας μένει να κάνουμε τέτοιο. Να μαζέψουμε και το τρίτο λουλούδι που είναι εκεί. Άντε πάμε, όχι! Ναι ρε, ευτυχώς. Το κάνει τόσες φορές. Τελειά, έλα, ωραία. Δεν το πιστεύω. Είναι πολύ εκνευριστικό που δεν γίνεται. Λοιπόν, θα πω. Βίντεο λογικά θα έχει 1 με 2 την εβδομάδα. Δεν προλαβαίνω πιο πολλά. Sorry μάγκες. Τι έκανα ρε. Χάλβας που είμαι. Δεν προλαβαίνω όπως λέω παραπάνω. Συγγνώμη. Γιατί Πέμπτη είναι η μοναδική μέρα που μπορώ να κάθομαι. Επίσης δεν θέλω να σποιλάρω, αλλά το βλέπω για μια συνεργασία με ένα παιδί. Το ξέρετε και από το σερβερ είναι, μπορώ να πω. Αλλά μέχρι να είναι 100% σίγουρο δεν λέω τίποτα. Αντί μπορεί π.χ. μια μέρα να μου πει ότι ξέρεις τι, η συμφωνία σπάει, δεν είναι έτσι. Να, εδώ είχα πέσει και πριν και μου την πέσαν 2 φλόροι εδώ, 2 σλάμια. Ωραία, τώρα δεν ξέρω πώς να πάω εκεί. Θα το μάθω λίγο σε λίγο, να το σκεφτούμε πρέπει. Και επίσης ακόμη ένα κακό, δεν έχουμε άλλο φαΐ. Μας έχει τελειώσει και το φαΐ. Πάτσο... Κατάλαβα τι πρέπει να κάνουμε. Αυτό δεν είναι όπως τα άλλα όπως βλέπετε. Και πρέπει να βρούμε νερό να το πετάξουμε εκεί μέσα ώστε να γίνει κάτι. Κάτι τέτοιο σχέσιμο, γιατί έχω και ένα bucket. Τώρα το είδα. Λοιπόν, για να σκεφτώ αυτό. Πρέπει να βρούμε νερό. Όχι, είμαι τόσο βλάκας, είμαι τόσο βλάκας κυριολεκτικά. Νερό έχει εκεί πάνω στη σπηλιά, πάνω να πάρω. Αυτό έπρεπε να κάνω από την αρχή. Πάω να το κάνω, όχι. Και λοιπόν, να εδώ κάνουμε το jump από εκείνη τις βλακές, ξανά που έχει νερό. Τώρα μου ήρθε η φώτιση. Να, water bucket. Θα πάμε πάνω να ξαναπάμε εκεί που ήμασταν. Έλα, ωραία δε, σ' αγαπάω. Τώρα ή δεν θέλουμε να πεθάνουμε. Έτσι, μπράβο. Και έχουμε ξεμείνει από φαΐ, τέλεια. Αυτό ήταν λογικά αυτό που πρέπει να κάνουμε.
Θα πάμε να πάρουμε και το τρίτο... πώς λέγεται, το τρίτο λουλούδι. Και πάμε πίσω στον αλχημιστή να δούμε τι τελικά θα γίνει με τους εφιάλτες μου. Αυτό το map, να ξέρετε απλά ότι θα βγει, δεν ξέρω, σε πολλά μέρη. Δεν θα βγει σε ένα γιατί είναι μεγάλο map, είναι νομίζω κάπου στις 2 ώρες map. Και τώρα δεν αξίζει να κάθομαι να σας κουράζω 2 ώρες σε ένα μεγάλο level, ένα μεγάλο βίντεο. Τώρα λέω να το σπλιτάρω. Έλα! Και ναι, είμαι με μισό heart. Πω, δεν το πιστεύω. Α, ναι. I got all three. Time to return to alchemy. Πού είναι το chest? Εκεί πάνω το chest. Potion of healing και potion of harming. Δεν λέω να κάνω κάποιο, αλλά λογικά θα δείτε θα πεθάνω. Τώρα πάμε στο Alchemist, το house, εκεί που ήμασταν δηλαδή. Στο σπίτι. Στην υγεία του, να δούμε τι μας θέλει τελικά. Ναι, να το άνοιξε. Thank you for helping me gather these flowers. No problem, can I ask you for help now? Of course, what is your problem? I'm having these strange nightmares lately. I'm feeling extremely weak. You do look rather pale. Go to more details. I'm not sure. What's going on these nightmares of you? Everything is covered in darkness. Every creatures are trying to get me. I can't escape. This doesn't sound good. Anything else? There is the one dark creature. He appears in all of my nightmares just before I wake up. Oh no, this is really bad. I fear you might be possessed by a demon. A demon? Legends speak of demons who attach themselves to the mind of men. They called dream eaters. Oh, here post. A dream eater? What does it mean? They corrupt your dreams with darkness and slowly drain all the energy out of you. You must help me. I'm afraid I can't. But the old wizard might. Where can I find the wizard? He lives in the Tower of Magics, located in nearby city. I'm sure he will know what to do. Take the back door, there's no time for you to lose. Thank you, I will head immediately. Να δούμε και θέα, έχουμε χρόνο. Πολύ όμορφη θέα. Α δούμε τώρα. Possessed by a demon, I must travel to the north, to city in the north and speak with the wizard. If I follow the road behind the alchemist house, I will get there eventually. Πάμε γρήγορα. Μαλάκα! Νάτι! Είσαι μάγκας, α! Φωνάξω το πίκα πίκα! Φάω πολύ ξύλο. Είσαι μάγκα, είσαι μάγκα εσύ. Με έχουν πρίξει ρε. Δεν πεθαίνουν. Α, τώρα. Τώρα όμως. Γεια ελάτε. Να δούμε τώρα μάγκες που είστε. Ρε αυτός εκεί που τρέχει, πάει ο ένας. Με ένα άλλοι δύο. Ευτυχώς. Αλλά πήραμε ευτυχώς και άλλο φαΐ. Ναι, τώρα που ήμασταν.
Ήταν αυτή ρε παιδιά, πολύ πρίξιμο. Damn more bandits, ωραία. Όπα, αυτός είναι OP. Πω. Ρε, σε τι πόλη ζούμε? Σκα αυτοί παίζανε κάτι σαν ληστές κάπως, δεν κατάλαβα πολύ. Αν έχει κι άλλος παίζει να ψοφήσω όμως, γι' αυτό καλύτερα ας μην έχει. What? Είναι αυτό ρε. Α, εδώ μένει ο Wizard. Βλέπω φτωχός έτσι. Με το ζόρι τη βγαίνει. Παίζει να έχω έρθει λάθος. Alt! Nobody's getting into the city. Why not? These woods are full of bandits. We don't want any of these behind our walls. Please, this is urgent. Let me in. I'm afraid that won't be possible. Any way I can convince you let me in? Well, if you can get rid of the bandits, I might just look at the other way. Where can I find them? Their camp is located somewhere in the east of the forest. They mark the territory with black flags. Just follow those. Kill the leader and maybe take some gold with you. With you while you are there. Μάγκες, θα παίξουμε μέχρι το page 4, μέχρι να μας γίνει και το page 4. Για το πρώτο επεισόδιο θα παίζουμε δηλαδή 4 page κάθε φορά. Page 3. This card won't let me unless I kill the leader of the forest bandits. I have got no choice. I must follow the skull banners into the forest and find the camps. Λοιπόν, θα πάμε να σκοτώσουμε τον τέτοιο τους, τον αρχηγό τους. Και μετά, east, να το πω, δεν είναι το east. Και μετά να κλείσω εδώ το βίντεο, να, εδώ, από εδώ. Ακολουθάμε τώρα banners. Δεν κάνω το κόλπο με το τέτοιο, με το Harming Potion που κερδίσαμε πριν. Εντάξει, το βρήκαμε. Τι είναι αυτός εκεί? Α, ρε, αυτό τι έχει σαν εσένα. Έχουμε ήδη ένα καλό. Μπα, τι είναι? Τι αυτό, μπογιά είναι, noodles είναι, δεν ξέρω τι είναι. Συνεχίζουμε όμως το ταξίδι μας. Δεν έχει κάτι να μας βοηθήσει. Να το βρήκαμε, να το μάγκες. This must be the bandits hideout. Μπήκε η μουσική. Ωραία, θα παίξουμε πολύ sneaky. Θέλω βέλη για να τους παίξω. Θα πάμε να βρούμε μερικά βέλη. Μήπως. Bandit note. Message to the crew. Crew. Είδα σομπλιάτ θα τους λέμε αυτούς. Those are red, the last one is blue. I hate all of you. Χα, χιούμορ. Όχι. Get the intruder.
Ωραία, που είστε πολύ. Αυτή είναι τα τάγκ του. Θα πάμε ρε. Γιόλο. Είναι κυριολεκτικά πάρα πολύ OP και έχω μια βλακεία που έχει protection 1. Αλλά πλάκα είναι πάρα πολύ OP. Δεν απλά armor που έχουν, αν battle axe, ναι, δεν μας νοιάζει. Ό,τι κάνει βασικά αυτό. Α, καλό. Μας δίνει absorption αλλά και nausea. Oh, gold. Τέλεια. Oh. Εδώ η καλή τεχνική για να τους σκοτώσεις bandits. Βασικά το ρεσομπλιάτ crew. Σε μάγκα εσύ, ζόμπι! Να τους πάει. Ευτυχώς δεν φώναξαν ξαδέλφια. Γιατί αλλιώς δεν την έβλεπα καλά. Bandit note ξανά. Δεν ποιο είναι. Ναι, αυτό το διάβασα. Last message. To crack the code, remember that the second is the color of blood. Sign the boss. Τι? Ναι, οκ. Okay. Μόνο ένας είναι. Σιγά, εντάξει, φλόρος. You received a note. Message to the crew. Nice work today. Long time since I saw this much gold. To celebrate and change the password. Haha, 2 slots are now the color of gold. Ωραία, τώρα θα φάμε και λίγο για να κάνουμε regen. Το κακό με αυτό είναι ότι πρέπει να έχεις πάρα πολύ φάει μαζί σου. Ναι, τι λέει εδώ. Keep out. Τι είναι αυτό. Αυτό ήτανε. Αυτό. Μισό. Nice of today. Better change the code. The password. Haha, 2 slots are now the color of gold. Α. Αυτό. Μισό. Λογικά είναι blue και yellow. Ωραία, θα δοκιμάσουμε αυτά τα δύο να είναι yellow. Ναι, και αυτό. Ή μήπως... Κοίτα όμως εδώ, λέει, μισό. To crack the code, remember that the second is the color of blood. Α. Roses are red, the last one is blue. Άντε, για παιδιά, το βγάλαμε νομίζω. Άντε, πού είναι το κίτρινο. Μη μου κολλάς τώρα, ρε. Πω, δες το. Κόλλησα. Κόλλησε ηλικιότητα.
Μισό τώρα λίγο. Αυτό. Εύκολο ήταν βρε, δεν ήταν κάτι. Απλά ό,τι σου λέγε έκανες. Μαλάκα. Όχι πούστη, όχι. Είναι baby zombies. Μαλάκα δες τι κάνει. Μαλάκι. Γάμο είναι πολύ μικρός. Άντε. Λέει εντάξει, εύκολο αυτό. Phew, I did it, I will return to the city. Let's return to the city. Λοιπόν, μάγκες, όπως είπα, θα νικήσουμε το τέτοιο και μετά θα κλείσουμε το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά. Γεια σας.